Στο 27 ρε! Πίσω πίσω να πάμε. Μαγαρός! Για ρώτα για 27. Σταθερέζε το γράφει πάνω. Δεν πάει καλύτερα εδώ να περάσει τα πάνω. Για λίγο μικρά. Πρόσεχε να πέφτει. Σταθερέζε τώρα έξω παρακαλώ. Το ξέρει μαμά σου που είσαι εδώ σήμερα. Έλα εδώ, έλα εδώ. Πήγαινε από εκεί. Έλα πίσω, έλα λίγο πίσω. Έλα. Όχι κολονάει αυτό, παιδιά, δεν μετράει τώρα. Από πίσω με τον καθρέφτη δεν μετράει. Με τη ρόδα μετράει, από κάτω. Αυτό είναι έναζη. Άντε λίγο πίσω, έλα πίσω, Μπούμε φυλακή. Ας φέρουμε και τσιγάρα τώρα. Σιγά, σιγά! Όπα! Όπα ρε! Άστο! Άστο! Φύγετε, φύγετε! Μπράβο! Μπράβο ρε τώρα! Πάρε αριστερά. Κετσούλα, αριστερά, έτσι. Περίμενε, περίμενε! Μπράβο ρε τώρα! Μάχημος. Μπράβο! Και ξέρεις φίλε, πρώτη φορά έτσι.